εμείς θέλουμε να δούμε και κάποιο άλλο κόμμα, να δούμε τι θα κάνει. Και αν δεν μας κάνει, ξανά άλλους. Γιατί κατεστημένο 100 χρόνια πρέπει να είναι ένα κόμμα. Δεν το είπα εγώ. Ξέρω εγώ. Ο κύριος λέει ότι ο Καραμανλής θα καταστρέψει φτωχολογιά. Γιατί, έχει δοκιμαστεί, έχει κάνει κανένα κακό. Έχει κάνει κανένα κακό ο Καραμανλής. Πότε δοκιμάσει ο Καραμανλής? Από το 89 μέχρι το 93. Και αυτοί 20 χρόνια δεν έχουν δοκιμαστεί καλά. Δοκιμαστήκαν και φάγανε και λεφτά από το... Αυτοί έχουν φάει το καταπέτασμα, κύριε. Συγγνώμη. Δεν είναι ένας είναι. Μόνο ο Παπανδρέου είναι κανένας άλλος. Δεν ξέρει ο Καραμανλής, δεν ξέρει τι πάρει με φτωχολογιά. Πάμε παρακάτω. Άλλον. Όχι επειδή είμαι στερεός εγώ. Αλλά το θέμα είναι ότι ο Καραμανλής είναι και πρώτος. Ξέρεις γιατί? Το Πασόκ έχουμε δυστυχείς εγώ. Πεινάσαμε πολύ ρε φίλε. Πεινάσαμε το Πασόκ. Δεν έχει μια τιμή, δεν έχει τίποτα ούτε η τάξη των νοσοκομεία. Μια σειρά. Πάνω κάτω είμαι άρρωστος, αμέ, και δεν έχω γιατρία. Από πού είναι άρρωστος? Ποιος είναι άρρωστος? Από το πρωί που έχουμε βγει 8 ουίσκι. Αυτή είναι αρρώστια. Δηλαδή αυτή τη στιγμή όποιος και αν βγει, κατά τη γνώμη μου βέβαια έτσι, πρέπει να πάρει κάποια μέτρα συγκεκριμένα. Δεν μπορεί να μια πολιτική συγκεκριμένη, δηλαδή η λιτότητα αυτό που λέει. Τι θα γίνει, ξαφνικά θα βγει ένας, θα βρεθούν λεφτά και θα Δηλαδή και με τον Καραμανλή πάλι θα υπάρχει φτώχεια και ανεργία, το ίδιο πράγμα. Το ίδιο θα είναι, τι θα είναι, δηλαδή το χειρότερο. Χειρότερα θα είναι με τον Καραμανλή. Αμέ. Ναι, αλλά λέει η κυρία εδώ πέρα να γίνει αλλαγή να έρθει ο Καραμανλής. Βεβαίως. γίνει, ό,τι θέλει να, άμα είναι για το καλό. Ο Καραμανλής, διότι στην Εύβοια είναι απλήρωτη ακόμα τα μετάλλια. Την έχουμε πληρώσει με εξορίες χρόνια. Ακούστε εδώ. Χρόνια τα έχουμε πληρώσει. Η δυναστεία των Καραμανλίδων. Εξορίες. Τα μεταλλεία του στο Μαντούδι το ξέρεις, μας κολλάσανε δίχως αποζημίωση και μας χρωστάνε 2 εκατομμύρια. Αυτό θέλει, αφού είναι πρόεδρο. Είμαι Καραμανλής, Καραμανλής. Και εσείς Καραμανλής. Εγώ. Γιατί είστε με τον Καραμανλή? Γιατί θα δώσει άλλο νόημα στη ζωή. Ψοήπιος Είναι είναι. καλύτερος ο Ψοήπιος. Ναι, βέβαια. Είναι ο Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου. Παπανδρέου ρε φίλε, εμείς είμαστε απολυμμένοι της ΕΑΣ. Μας κόλλασε χωρίς αποζημίωση και μας έδινε 52.000 όπου πηγαίναμε να βρούμε δουλειά κανείς. Έχω την εντύπωση ότι ο Καραμανλής είναι πιο λαϊκός τύπος, αγαπάει περισσότερο το λαό παρά ο Παπανδρέου, ο οποίος κατά τη γνώμη μου μπορεί να θεωρείται ότι είναι και αυτός λαϊκός, αλλά μάλλον δεν είναι αυτός που φαίνεται. Τι είναι δηλαδή, άλλο δείχνει κι άλλο είναι? Η οικογένεια τουλάχιστον έτσι δείχνει από παλιά, όχι στις εκφράσεις. Ζητάμε την πραγματικότητα. Ο Καραμανλής μέχρι αυτής της στιγμής έχει εκφραστεί υπέρ των πτωχών ανθρώπων του λαού. Καραμανλής. Μάλιστα. Ναι. Γιατί 20 χρόνια τους είδαμε αυτούς. Δεν τους είδαμε. Είναι μια μέρα και 2, 20 χρόνια είναι. Μας δώσανε αύξηση στους συνταξιούχους €1 την ημέρα. Το €1 ξέρεις τι είναι? Να πάρουμε ένα εισιτήριο να πάμε στον Πειραιά. Μετά θα έρθουμε με τα πόδια μας. Πιστεύω ότι ο Παπανδρέου καλύτερα. Γιατί είναι πιο λαοφιλής, πιο δημοφιλής και προέρχεται από πολιτική οικογένεια. Το διάλογο... Τι πιστεύει? Ξέρω τι πιστεύει και καλά. Όπως πιστεύουμε και εγώ το δικό σου. Ο κύριος λέει ότι τη φτωχολογιά θα την κοιτάξει ο Καραμανλής. Ναι, βέβαια. Και εγώ είπα εδώ ένα κερατσίνι και είναι εργατούπολη και πρέπει ο κόσμος να ψηφίσει από Κουκουέ μέχρι Πασόκ. Για μένα πιστεύω ότι ο Καραμανλής θα ξεκινήσει μια καινούργια αρχή. Κατεστημένο μπορεί να μην υπάρχει, αλλά σίγουρα από κάποιους, από μια μερίδα. Από εκεί και πέρα, τα 20 χρόνια που ταλάνισαν τον ελληνικό λαό, δεν μου δίνουν εμπιστοσύνη πια στο πρόσωπο το οποίο επί 20 χρόνια ήταν υπουργός. Ναι, αλλά ο συγκεκριμένος... Θα ψηφίσω τη Νέα Δημοκρατία, σας το λέω στα ίδια. Χρόνια δεν είναι, από το 81 δεν είναι. Ωραία. Τώρα δηλαδή τι θα αλλάξει? Μας λέει ότι ο Γεώργιος Παπανδρέου θα φέρει αλλαγή. Δεν ήταν αυτό στην κυβέρνηση? Δεν ήταν. Όχι. Κανένας. Ούτε το Καραμανλή? Γιατί? Δεν υπάρχει εμπιστοσύνη τώρα, τίποτα. Παπανδρέου, θέλετε τον Παπανδρέου? Ναι. Λέει ότι είναι το ίδιο. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Άκου. Δεν είναι το ίδιο.
Δεν είναι το ίδιο. Όχι. Ο Παπανδρέου. Καραμαλής είναι δεξιός και τελείως. Είναι δεξιός απλούστατα. Τι θα πει δεξιός? Ποιος? Δεξιός είναι. Ο δεξιός κοίταξε ποτέ τον εργάτη, ρε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ο δεξιός δεν κοιτάει τον εργάτη. Όχι, ποτέ. Δηλαδή ο Καραμαλής δεν θα βοηθήσει τον εργάτη. Εγώ δεν ξέρω τι θα κάνει ο Καραμαλής. Δεν ξέρω. Μπορεί. Δεν ξέρω. Ο Καραμαλής είναι νέος, αλλά οι παλαιοί μας έχουν επικράνει όλοι. Επί τόσα χρόνια έπαιρνε, λέει, 60.000 όταν ήταν. Μητσοτάκη και λέει πολλά παίρνουμε. Και μας έκοψε και την Άτα. Και μας έκοψε και την Άτα ο Μητσοτάκης. Παπανδρέου τον βοήθησε, λέει, στη σύνταξη. Βεβαίως, μετά από 20 χρόνια πάλι δεν θα, αφού θα υπήρχε ανάπτυξη στην Ελλάδα, όποια κυβέρνηση και να ήταν αυτά δεν θα τα έδινε. Σαν και εμένα είναι 500.000 κόσμο. Εκείνη που ήταν η κυβέρνηση. Πριν 20 χρόνια. Σαν και εμένα είναι 500.000 πριν 20 χρόνια κόσμος που παίρνει αυτό σαν και εμένα. Τώρα Παπανδρέου θα τα χάσουμε με τον Καραμαλή. Θα τα χάσει. Πρέπει να αλλάξει αυτό το καθεστώς, γιατί είναι καθεστώς πια των 20 χρόνων. Να μπει η Νέα Δημοκρατία, να τη δούμε κι αυτήν. Τι θα κάνει. Νέα Δημοκρατία ή μικρά κόμματα? Να μπουν και τα μικρά κόμματα με σίγουρη. Αφού είναι διπολικό το. Εάν μπει η Νέα Δημοκρατία, θα πάρουν. εάν μπει η Νέα Δημοκρατία, νομίζω ότι θα ψηφίσει κάποιον τέτοιο νόμο που θα πρέπει να έχει και τα μικρά κόμματα μέσα. Μέχρι τώρα. Οπότε δεν μπορούμε να ξέρουμε. Προσόντα μπορεί να έχει. Προσόντα πρωθυπουργού δεν έχει. Δεν έχει προσόντα πρωθυπουργού και πώς θα το ψηφίσετε? Ναι, αλλά ούτε και ο Γιώργος έχει. Ούτε ο Παπανδρέου έχει. Και οι δύο είναι ίδιοι πλέον. Είναι Ακούσατε, κυρίες και κύριοι, τι είπατε. Ακούσατε τι είπε ο κόσμος.